Σας χαιρετώ και ελπίζω να είστε όλοι καλά. Η σημερινή βόλτα είναι μια από τις πιο αγαπημένες μου. Πολύ κοντά στην Αθήνα, μόλις 2,5 με 3 ώρες. Λίγο πιο κάτω από την Αράχοβα. Τους Δελφούς. Τον ομφαλό της γης. Οι Δελφοί υπήρξαν ο ιερότερος χώρος της αρχαίας Ελλάδας. Ο πατέρας των Θεών Δίας έστειλε 2 αετούς, έναν προς την Ανατολή και έναν προς τη Δύση. Την χαρισματική τοποθεσία που συναντήθηκαν υπέδειξε στους Έλληνες για να ιδρύσουν το σημαντικότερο μαντίο του αρχαίου κόσμου. Αφού λοιπόν πληρώσουμε ένα εισιτήριο 12 ευρώ, περνάμε μέσα στον αρχαιολογικό χώρο και με το ίδιο εισιτήριο μπορούμε να δούμε και το μουσείο και το ναό της Αθηνάς. Στην Ιλιάδα το μαντίο αναφέρεται με το όνομα Πειθό. Από το Πειθό που σημαίνει σαπίζω, επειδή ο Απόλλωνας σκοτώνοντας τον Θεό Πειθώνα τον άφησε εκεί να σαπίσει. Το όνομα Δελφή προέρχεται από τη λέξη Δελφής που σημαίνει μήτρα, κοιλιά. Ο πρώτος κυρίαρχος του ιερού ήταν ο Θεός Διόνυσος, του οποίου τη μαντική ιδιότητα εξέφραζαν εκστασιασμένες γυναίκες από το στόμα των οποίων μιλούσε ο Θεός. Η εμφάνιση όμως του νέου Θεού Απόλλωνα περιόρισε την ομαδική μανία των διονυσιακών οργείων σε μία μόνο ομάδα, τον Θίασο. Υπήρχαν πολλές μέθοδοι από το ξεκίνημα του μαντίου που δίνονταν οι χρησμοί. Ο ήρωας Παρνασσός προφήτευε παρατηρώντας το πέταγμα των πουλιών. Ο Δέλφος και ο Αμφικτίωνας εξέταζαν τα εντόστια ζώων και εξηγούσαν τα όνειρα. Οι ντόπιοι ιερείς χρησιμοποιούσαν τη φωτιά και τη θυσία, ενώ οι θρύες έριχναν τα βότσαλα. Η επικρατέστερη μάντισσα ήταν η Πειθία που μιλούσε στο όνομα του Απόλλωνα. Στην αρχή η Πειθία ήταν νέα, αλλά επειδή παρουσιάστηκαν προβλήματα με ερωτοτροπίες και βιασμούς, καθιερώθηκε να είναι μια γυναίκα πάνω από 50 ετών, απολύτως αφοσιωμένη στα θρησκευτικά της καθήκοντα και άμεμπτη. Ζούσε μέσα στο ιερό
και διαλεγόταν από μια ομάδα γυναικών που φρόντιζαν να κρατούν αναμένη την ιερή φλόγα του ναού. Στην αρχή η πυθία ήταν μία μόνο. Επειδή όμως το μαντίο ήταν σε άνθηση, προσθέθηκαν άλλες 2 για περιπτώσεις αντικατάστασης. Χρησμοί δίνονταν μία φορά το μήνα, τους 9 μόνο μήνες του χρόνου. Η πυθία, όλο το προσωπικό του ναού και ο τον χρησμό έπρεπε πρώτα να πληθούν με το νερό της κρυσταλλίας πηγής για εξαγνισμό. Μετά ο ετούντος του χρησμού κατέθετε την πίτα του. Κατόπιν στο βωμό γινόταν θυσία της κατσίκας. Μετά η πυθία έμπαινε στο ιερό, μασούσε φύλλα δάφνης και έπινε νερό για να εμπνευστεί. Ποπί, το έχεις? Σίγουρα? Αφού αθλητής. Τι είσαι? Αθλητής. Τι αθλητής? Πω. Έχουμε ανέβει τα λεπόρια, Πάμε στο στάδιο. Εκεί που γινόντουσαν οι αγώνες. Στους Δελφούς γίνονταν διάφορες γιορτές για να τιμηθούν τα μυθολογικά και ιστορικά γεγονότα. Μία από τις σπουδαιότερες γιορτές ήταν τα Πύθια. Στην αρχή γίνονταν κάθε 8 χρόνια. Μετά όμως τον πρώτο Γεροπόλεμο καθιερώθηκαν κάθε 4 σαν μουσικοί αγώνες που συνοδεύονταν με θυσίες και συμπόσια στο θέατρο. Μετέπειτα το πρόγραμμα εμπλουτίστηκε με γυμνικούς αγώνες ανδρών και παιδιών, ιππικούς αγώνες και μεταφέρθηκαν στο στάδιο. Διαρκούσαν μία εβδομάδα με ταυτόχρονη επιβολή τρίμηνης εκεχηρίας. Διάστημα αρκετό για να πηγαίνουν στους αγώνες αλλά και να επιστρέφουν από τους αγώνες με ασφάλεια στις πατρίδες τους οι αθλητές και οι αντιπροσωπείες των πόλεων. Κλαπέτο, πρέπει να πατάς το κλαπέτο στην κατηφόρα. Να κόβει τα πετρέλαια, να μην παίρνεις φορά, να κατεβαίνεις. Χρειαστήκαμε περίπου μία ώρα για να ανέβουμε πάνω μέχρι το στάδιο και να ξανακατέβουμε κάτω με αρκετά υψηλή θερμοκρασία, γύρω στους 35 βαθμούς, και έτσι υδρώσαμε, κουραστήκαμε και θέλαμε να σταματήσουμε λίγο στην καντίνα που έχει έξω από τον αρχαιολογικό χώρο, να πιούμε κάτι δροσιστικό, λίγο νεράκι, για να μπορέσουμε να δούμε με άνεση και ξεκούραστα το μουσείο. Το διάταγμα του Θεοδοσίου του Μεγάλου έφερε το τηλεοπτικό κτύπημα κατά του Μαντίου το 394 μετά Χριστόν, το οποίο απαγόρευε ξεκάθαρα τη λειτουργία του Μαντίου. Αργότερα, με την επικράτηση του χριστιανισμού, οι Δελφοί γίνονται έδρα αρχιεπισκοπής και η περιοχή του ιερού γεμίζει από εκκλησίες και κτίρια, ακριβώς ό,τι έχει γίνει και σε όλους τους αρχαίους ελληνικούς ναούς.